σκαλιά μέτρησα, δεν μετριούνται. Είναι πολλά. Είναι 560 σκαλιά. Συνολικά πέρασες τα 1000 σκαλιά ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας στην Ιερουσαλήμ. Να καθίσουμε λίγο για να ξεχωστά. Ναι, εδώ είναι το φαράγγι της Λιβαδιάς, το φαράγγι της Έρκινας, το φαράγγι του Ξηριά όπως λέμε. Ναι. Γιατί το ποτάμι αυτό είναι ξηροπόταμος, δηλαδή το καλοκαίρι δεν έχει νερό. Είναι ένα επιβλητικό τοπίο. Εγώ έρχομαι 2-3 φορές την εβδομάδα εδώ. Ναι. Και πάντοτε παίρνω μαζί μου τη φωτογραφική μου μηχανή, γιατί πάντοτε υπάρχει κάτι να φωτογραφίσεις. Κάτω από το Ξηριά περνάει υπόγειο ποτάμι. Το υπόγειο ποτάμι αυτό, στην περιοχή του Ξενία, συναντά ένα πέτρωμα που το ονομάζουμε Φλίσχη, το οποίο δεν μπορεί να διαπεράσει το νερό και εκεί το νερό αναβλύζει. Και εκεί είναι πηγές της Λίθης και της Μνημοσύνης. Το εντυπωσιακό εκκλησάκι εκεί πάνω, η Αγία Ιερουσαλήμ, απηχεί μια παράδοση λιβαδίτικη που χάνεται στο βάθος των αιώνων και δεν υπάρχει επιστημονική εξήγηση γι' αυτό. Κάποτε ήταν εξαρτημένο από τον Πανάγιο Τάφο και από το Πατριαρχείο των Ιερουσαλήμ. Η θέα από εκεί πάνω είναι εκπληκτική. Όλη η Λιβαδιά και όλη η Κοπαΐδα απλώνεται μπροστά σου. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι η Λιβαδιά την εποχή της τουρκοκρατίας ήταν εκπληκτικά ανεπτυγμένη. Όλη η στερεά Ελλάδα ονομαζόταν Λιβαδιά. Στην Ευρώπη υπάρχουν βραχώδη τοπία και τα λοιπά. Παρόλα αυτά για τη Λιβαδιά όλοι έχουν να πούνε ότι είναι εντυπωσιακό το φαράγγι της κρύας.